Καλημέρα και από μένα. Όπως σας είπα, ονομάζομαι Μελίνα Χειμώνα. Είμαι φυσιοθεραπεύτρια. Δούλεψα για 10 χρόνια στο καπί του Αγίου Λουκά της Καβάλας, 2 χρόνια με σύμβαση εργασίας στο Βοήθεια στο σπίτι και κάποιους μήνες στο καπί Δήμου Καλαμπακίου. Ήθελα να πω ότι για μένα η πρόταση του κινήματος να κατέβω υποψήφια βουλευτή στην Περιφερειακή Ενότητα της Καβάλας αποτελεί ιδιαίτερη τιμή και θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ στις προσδοκίες των κατοίκων της Περιφερειακής Ενότητας Καβάλας. Στις 26 Γενάρη η χώρα πρέπει να κυβερνηθεί. Όραμα και έργο της είναι η σταθερή ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Αποφάσισα να ασχοληθώ με τα κοινά γιατί πιστεύω το μυστικό της επιτυχίας είμαστε εμείς οι νέοι. Η γενιά μας πρέπει να βγει μπροστά και να αγωνιστεί για τη χώρα. Δεν μπορούμε να βλέπουμε το μέλλον μας να απομακρύνεται και εμείς να μένουμε αμέτωχοι. Ήθελα να πω ότι το ΠΑΣΟΚ κρατάει ψηλά την ευθύνη και εγγυάται τη σταθερότητα. Απέραντη πεποίθησή μας είναι ότι είμαστε εδώ για το καλό της χώρας. Ευχαριστώ.